δυνατό, γιατί αυτό μας έρχεται τώρα να έχουμε και σε αυτό το χώρο της άρτης των παιδιών και να περνάει δηλαδή μια αντιπαλότητα και μια εχθρότητα ανάμεσα στα παιδιά. Ελπίζω ο Δήμος να το λύσει γρήγορα. Με την ευκαιρία, μια και μιλάμε για αθλητικά, θα ήθελα να προτείνω στη διοίκηση του Δήμου να βραβεύσει την παιχτιώτισσα αθλήτρια των Παραολυμπιακών που πήρε μέρος στο Ρίο, τη Χρυσή Τιμόρφη, και μέσα από αυτό να περάσουμε και τα μηνύματα που έχουμε να κάνουμε με τους συνορθώπους μας με αναπηρία. Πάμε στα θέματα που θέλω να θίξω είναι τα εξής. Το ένα είναι, διαβάσαμε και είδαμε ότι η Περιφέρεια υπέγραψε την προγραμματική και μάλιστα και γύρω από το όμιλο ΤΑΦΕΝΕΑ και γύρω από την ανάληψη των οικονομικών βαρών από τους κατοίκους της Λυκόβεσης. Με λίγα λόγια λοιπόν, υπεγράφει τέλος Αυγούστου, αλλά πληροφορήθηκα ότι ισχύει από τότε που έγινε η συζήτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, δηλαδή από το Εθνικό, η Περιφέρεια καλύπτει τα βάρη που είχαν αναλάβει κάτι. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω το Δήμο. Τι θα πω, δεν ξέρω. Ήθελα λοιπόν να πω, δεν είπα αυτό, εγώ ήθελα να πω παρακάτω. Ήθελα λοιπόν να πω, εάν ο Δήμος σταμάτησε να εισπράττει από τους κατοίκους της Λυκόβεσης το χαράτσι που λέμε, το ειδικό τέλος που ονομάζεται επισήμως, αυτό το 30%, και μάλιστα από τότε που ισχύει η απόφαση της Περιφέρειας, η οποία ναι μεν είχε ψηφιστεί με το Περιφερειακό Συμβούλιο, όμως ήταν στη διαδικασία για να ολοκληρωθεί. Ολοκληρώθηκε λοιπόν, όπως σωστά είπατε, απλά εγώ θέλω να προσθέσω τι ενέργειες έχει κάνει ο Δήμος μας για να σταματήσει αυτή την υπόθεση, να μην πληρώνει κάτι, γιατί θεωρώ ότι πληρώνει παράνομο αυτή τη στιγμή, αν πληρώνει. Αν έχει κάνει στη ΔΕΗ ο Δήμος, έχει στείλει επιστολή και έχει ζητήσει με πίνακα να μην κρατάει από τους κατοίκους της Λυκόβεσης τα χρήματα που κρατούσε, τότε αυτό δεν ισχύει. Θα ήθελα μια υπεύθυνη ενημέρωση γύρω από την απόφαση του Δήμου και αν ο Δήμος είναι συνεπής σε αυτό που ψηφίστηκε. Το δεύτερο έχει να κάνει με το Χριστό Γυμναστήριο. Είδα ότι και σήμερα το Χριστό Γυμναστήριο της Λυκόβεσης υπήρχε μια απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου στις 25 Απριλίου του 2016 και η απόφαση έλεγε ότι εντός 3 μηνών θα φέρει ο Δήμος, υποχρεώται, γιατί είχαμε κάνει πολλές συζητήσεις τότε, να φέρει μια προμελέτη, μια οικονομική προμελέτη που θα έλεγε πόσο κάνει το ίδιο και τι θα κάνουμε γύρω από το Χριστό. Οι 3 μήνες έχουν γίνει 5. Νομίζω ότι είναι μια συνέπεια η οποία δεν ξέρω αν έχει και ουρίτσες. Γιατί βλέπουμε στο θέμα του Χριστού της Λυκόβεσης ότι κάτι γίνεται. Δηλαδή, ο Δήμος αποφεύγει να το συζητήσει, γιατί η ίδια απόφαση είχε πάρθει εδώ για να φέρει προμελέτη, για να δούμε κλπ. Το 2012. Και τότε πάλι, τώρα είχαμε βάλει συγκεκριμένα. Μάλιστα, η πρόταση δική σας ήταν για 2 μήνες και μία παράταξη της μειοψηφίας είπε 3. Και έγινε το 3. Εντάξει, δεν ήταν θέμα 2 ή 3 μήνες, και τώρα είμαστε 5. Και δεν ήρθε, άρα θα πάει στους 6, στους 7. Γιατί αυτή την ώρα να βλέπουμε αυτή την παραφωνία από την πλευρά του Δήμου. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Θεοδωροπόπουλε. Θέλετε, έχετε να πείτε κάτι άλλο? Λοιπόν, ο κύριος Μάκρελος, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσω με ευχές προς τους νέους αντιδημάρχους, που πλέον τις λέμε επίσημα, γιατί στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο επίσημα να εκτελέσουν το έργο τους με συνέπεια προς το καλό των κατοίκων της Υπέθρης και της Λυκόβεσης. Να ξεκινήσω από τα 2 θεματάκια που αναφέρθηκαν από τους συμπολίτες μας. Το ένα που έχει σχέση με
τους νομικούς και με τις μεταδάσεις. Πιθανότατα η κυρία Κουρούπη εκφράστηκε άκομψα με την έννοια του αόριστου. Η πραγματική όμως έννοια είναι ότι εδώ και 3 δεκαετίες περίπου έχουν εναλλαγή στη θέση των νομικών του Δήμου, θα έλεγα μια πλειάδα δικηγόρων που σαφέστατα έχει αρνητικό αντίκτυπο στην πορεία των υποθέσεων. Ενώ οι αντίδικοι ήταν συγκεκριμένοι και υποθέτω πάντοτε στηριζόντουσαν σε μια ενιαία πολιτική. Ας προσέξουμε, ίσως αυτές οι μικρές παρατηρήσεις, όσο και αν μας φαίνονται ότι μπορεί να μην είναι ορθές, ας τις έχουμε στο μυαλό μας, να τις έχουμε πάντοτε. Το δεύτερο θέμα έχει να κάνει με τον αθλητισμό. Θεωρώ ότι σε μια κοινωνία οι συλλογικότητες, είτε αθλητικές, είτε πολιτιστικές, είτε με οποιαδήποτε άλλη έννοια, λειτουργούν ελεύθερα. Άρα δεν θα πρέπει να θεωρούμε ότι ο παλαιός είναι καλύτερος ή δικαιούται κάτι παραπάνω. Είναι ζήτημα φυσικά αν ένας νέος εμφανίζεται μέσα από μια, όχι σύνθεση, αλλά μέσα από μια διάσπαση, μέσα από μια αντιδικία, αντιπαλότητα, προσωπικά προβλήματα. Η ουσία πάντως είναι ότι όταν εμφανιστεί και στον αθλητικό χώρο μια καινούργια ομάδα, δικαιούται, εφόσον ασκεί πραγματικά τον αθλητισμό, στο βαθμό και στο μέγεθος που έχει, δικαιούται μια συμμετοχή στους χώρους, τους αθλητικούς, τους λίγους. Να θυμίσω ότι όταν εμφανίστηκε μια ναυταθλητική, ο όμιλος, ο ναυταθλητικός Λυκόβης παίκτης, πάλι από τον ΝΑΟ παίκτης είχε παρατηρηθεί μια αρνητική διάσταση και μάλιστα για να προσπάθειες να μην πάρει εκείνες τις λίγες ώρες που θα κολυμπούσαν οι αθλητές. Πότε έγινε αυτό, κύριε Παγκαλά? Αυτό έγινε πριν από 2 χρόνια. Επειδή ήμουν πρόεδρος και πριν 2 χρόνια, σας είχαμε ενοχλήσει ποτέ πριν τον Αν έχετε δικαιοσύνη. όχι, μα με συγχωρείτε εδώ πέρα, υπάρχουν ανακρίβειες, επειδή ήμουν εδώ. Κάνει λάθος. Σας παρακαλώ πολύ. Εντάξει, είναι παρόν, δεν μπορώ να πω ότι τα πράγματα δεν ισχύουν. Συνεχίστε, κύριε Παγκαλά. Πιθανότατα έχουμε διαφορετική αντίληψη του θέματος. Προχωράμε. Στο κλειστό της Πέφτης. Συζητείται εδώ και αρκετά χρόνια. Από την αρχή που ξεκινήσαμε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε βάλει ένα ζήτημα. Πότε θα γίνουν οι εργασίες. Να είμαστε προσεκτικοί πότε θα γίνει η έναρξη των εργασιών. Κατανοώ ότι θα πάει να γίνει στη χειρότερη περίοδο. Αυτό ίσως πραγματικά να είναι καταστρεπτικό για τις αθλητικές ομάδες που χρησιμοποιούν τον χώρο. Δεν ξέρω αν η σύμβαση προβλέπει σαφή έναρξη ή έχει τη δυνατότητα, ρητή έναρξη, ή έχει τη δυνατότητα έναρξης, ας πούμε, από τα μέσα Ιουνίου, για παράδειγμα. Να βάζει. Έχει έναρξη και λήξη. Είναι ένα στοιχείο, μια αυλεψία ίσως, πιθανότατα πάμε να κάνουμε ένα άλλο. Αν έχετε δικαιοσύνη, τροχάτε 3 θέματα, μια και σας ευχαριστώ για την ανοχή. Μου ήρθαν από το Σύλλογο Γονέων του πρώτου γυμνασίου 2 σημαντικά θεματάκια. Το ένα αφορά διαμαρτυρία γονέων πρώτης τάξης του γυμνασίου, οι οποίοι διαμαρτύρονται για τη συγκοινωνία. Πού είναι οι στάσεις, τι ώρα πηγαίνουν τα παιδιά τους, παιδιά πρώτης γυμνασίου έχουν να κάνουν μεγάλες αποστάσεις, δεν υπάρχει πυκνή συγκοινωνία. Το δεύτερο έχει να κάνει με μια οικονομική διάσταση. Ανατέθηκε από τη Σχολική Επιτροπή να γίνει καθαρισμός του σχολείου με ένα κόστος από ό,τι μου είπαν 1.500 ευρώ, το οποίο έγινε μέσα σε ένα Σαββατοκύριακο από μια ομάδα που ανέλαβε να καθαρίσει. 1.500 ευρώ. Πριν ολοκληρωθούν τα έργα του εξοικονομού. Τα έργα του εξοικονομού ολοκληρώθηκαν μετά από 1-2 εβδομάδες, που σημαίνει ότι μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα ό,τι η εργασία καθαριότητας έγινε είχε χαμένη. Απλώς μου μεταφέρθηκε ότι με έναν τρόπο χάσαμε 1.500 ευρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ο κ. Σβηστάς έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε. Καλησπέριζω και βέβαια δίνω και τις ευχές μου για καλή
στους καινούριους αντιδημάρχους. Αν και το βλέπω λιγάκι δύσκολο, γιατί τώρα, ξέρετε, θα στάνε οι αντιδήμαρχοι να δούμε και οι δήμαρχοι, θα έχετε και πάνω στο κεφάλι σας όλοι οι δήμαρχοι και λόγω της συνεδρίας που κάνουν οι κέντες, θα έχετε και έναν, θα έλεγα, γραμματέα, ο οποίος θα σας ελέγχει μέσα από αυτό το περιβόητο πρόγραμμα έτσι του 99 χρόνου που κάνει η σημερινή κυβέρνηση και δίνει όλο τον πλούτο αυτής της χώρας σε ιδιωτικά χέρια και ταυτόχρονα πρέπει εκεί που οι Δήμοι έχουν μια περιουσία να ελέγχονται και από τους εγκάθετους της κυβέρνησης που θα βγουν πάνω από το Δήμα. Περιμένετε ότι αυτό, λόγω ότι ψηφίσατε και τον Καλλικράτη, λόγω ότι ψηφίσατε και τον Καποδίστρια παλαιότερα και τις συνέπειες ότι ο Δήμος θα είναι, θα έλεγα, να μην το χαρακτηρίσω γιατί θα είναι άσχημη κουβέντα. Απλά και μόνο δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Και όλα για αυτά τα οποία συζητάμε τώρα περί αθλητισμού και περί δραστηριότητας και θα έλεγα και εκεί είναι που έχω την ένστασή μου και εκεί θέλω να σημειώσω και να επικεντρώσω τη συζήτησή μου. Δεν μπορεί ας πούμε στον αθλητισμό, αγαπητοί συνάδελφοι, να βάζουν την ευθύνη την έχει να πούμε το όργανο το οποίο διαχειρίζεται με τα αθλητικά το ΠΕΑ. Δεν μπορεί να βάζουμε να πούμε διαμάχες. Απλά πραγματάκια. Αν και σήμερα αυτό που έχει αμαμείνει να πούμε στη χώρα μας, ο αθλητισμός, αρχίζουμε και βάζουμε να πούμε τείχος ανάμεσα να πούμε σε φορείς, δεν ξέρω, δηλαδή είναι κάτι σοβαρό που πρέπει με καλή πρόθεση, καλή προσπάθεια να λυθεί και βέβαια δεν είμαι στις λογικές επειδή ιδρύθηκε ένα σωματείο που είναι διαχρονικά να πούμε που κρατάει εδώ και 70-80 χρόνια να το πετάμε μέσα στο κέντρο. Δεν είμαι αυτής της λογικής. Είμαι της λογικής ότι ο αθλητισμός να πούμε σμίγει ανθρώπους, συμμετέχει να πούμε αν θέλετε όλος ο κόσμος και ταυτόχρονα να πούμε πρέπει να είναι και υπαριθμό να πούμε και ο Δήμος. Και βέβαια για να έχεις αθλητισμό πρέπει να έχεις χώρους. Και ερχόμαστε στο περιβόητο τώρα αυτό εδώ, το οποίο είναι και διαχρονικό και εδώ φαίνεται κιόλας. Ένα κλειστό το οποίο έχει κατατήσει την κεφαλή της Άζας. Πάει 14-15 χρόνια να πάμε το κλειστό να πούμε της εκδικόβησης. 22 όπως έχουμε, 15 το κάναμε εσείς. 22 χρόνια έχει διαδραστάτη και παλιός. Κύριε Πόλα, τώρα εντάξει, θέλαμε 22 κύριε Πόλα, δεν τα πω συνέχεια. Λοιπόν, λέω το εξής, κοιτάξτε να δείτε τώρα, γιατί έχει και μια βαρύτητα και μια σημασία. Γίνεται μια προσπάθεια από τη μεριά της περιφέρειας χρηματοδότηση να δούμε απέναντι στο κλειστό της Πέτρας. Και καλώς ας πούμε γίνεται αυτή η χρηματοδότηση. Για το κλειστό της Λυκόβησης πήρατε μια απόφαση που συναποφασίζατε σχεδόν όλοι ότι το 50% ας πούμε του χαρατσιού να πάει ας πούμε για το κλειστό ας πούμε της Πέτρας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είπατε τα 80 λεπτά, το 50% ας πούμε τα 80 λεπτά. Λυκόβηση. Του 80 λεπτά το 50%, τα 40 λεπτά. Να πάμε και εκεί, γιατί αυτό που θα περισσέψει, αυτό που θα απαντήσετε έχει και μια άλλη ισχύ, κύριε Δημάρχη. Όταν παίρνετε μια απόφαση να κατηγηθεί το χαράτσι, δεν κάνετε αντιπρόταση. Πρώτα πρέπει να κατηγηθεί το χαράτσι. Και εδώ είναι να πούμε και βέβαια μπήκε το ερώτημα, έχει κατηγηθεί το χαράτσι. Και αν έχει κατηγηθεί το χαράτσι της Λυκόβησης, γιατί είναι χαράτσι, εγώ έτσι το χαρακτηρίζω, πρέπει να υπάρχει αναδρομική ισχύ απέναντι στους κατοίκους. Να επιστραφούν τα λεφτά στους κατοίκους να της Λυκόβησης. Τελεία και πάνω, δεν θα πέσουμε να πούμε το πέτες εδώ. Αρκετά έχει πληρώσει να πούμε αυτός ο κόσμος του Λυκόβησης. Και τελειώς για να μην φάω ας πούμε τον χρόνο, θέλω να κάνω μια παρατήρηση να πούμε και βέβαια έχει και μια λογική αυτό εδώ. Σε μια εργαζόμενη ας πούμε του Δήμου. Δεν ξέρω τώρα βέβαια και δεν ξέρω από πού ξεκινάει όλη αυτή η διαμάχη. Υπάρχει ένα πρόσωπο το οποίο το γνωρίζετε όλοι, η οποία είναι εργαζόμενη στο χαρτί της ΠΕΚ. Της έμεινε συνέχεια στα δικαστήρια και η γυναίκα αυτή κάθε φορά που πηγαίνει στα δικαστήρια δικαιώνεται.
Ποια είναι αυτή, να μας πει το Δήμαρχο, ποια είναι αυτή η αντιδικία δηλαδή, τι δεν κάνει καλά τη δουλειά του. Τι γίνεται με αυτή τη γυναίκα που ξέρουμε κάθε 5 και 10 νόμους θα δικαστεί. Οκ, κατανοητό κυρία Σβέστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Κωνσταντός έχει το λόγο. Καλησπέρα σας. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω με την εθελοντική αιμοδοσία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους δεκάδες συμπολίτες μας οι οποίοι προσήλθαν χθες και προσέφεραν εθελοντικά αίμα, βοηθώντας και την Τράπεζα Αίματος του Δήμου μας, αλλά και τις μεγάλες ανάγκες που έχει το παιδιατρικό νοσοκομείο η Αγία Σοφία. Να ευχαριστήσω και το ΚΙΠΑΠ για την άριστη πραγματικά οργάνωση και τους εθελοντές, όπως επίσης και τους εργαζόμενους του νοσοκομείου που για άλλη μια φορά ήταν υποδειγματικοί. Και εύχομαι αυτή η προσπάθεια να έχει συνέχεια και συνεχώς να ενισχύονται και ο αριθμός των εθελοντών αιμοδοτών και οι μονάδες που συγκεντρώνουμε, παράγοντας και προσφέροντας πραγματικά μια πράξη αλληλεγγύης και ουσιαστικής προσφοράς ζωής στον βάσκοντα συνάνθρωπό μας. Τα υπόλοιπα θέματα του ΚΙΠΑΠ, επειδή έχουμε αρκετά θέματα, θα συζητήσουμε στα δύο θέματα που υπάρχουν στην ημερήσια διάταξη. Θα ήθελα επίσης να σας ενημερώσω για το ειδικό τέλος και για την προσφυγή που έχουμε καταθέσει ως παράταξη στην αποκεντρωμένη διοίκηση, ότι η Γενική Γραμματέας, κάνοντας χρήση της δίμηνης διορίας που έχει, όπως ξέρετε, να μην εξετάσει μια ένσταση, δεν την εξέτασε. Μας είπε η κυρία Ξυπαρά που είχε το φάκελο ότι ο Δήμος καθυστέρησε πάρα πολύ να απαντήσει και ότι ο φάκελος άλλαξε και 3 εισηγητές μέσα στο δίμηνο. Οπότε αναμένουμε την επιστολή της σιωπηλής απόρριψης για να προσφύγουμε στην επιτροπή του άρθρου 152, όπου εκεί υποχρεωτικά θα εξεταστεί η ένσταση και νομίζουμε ότι θα δικαιωθεί η προσπάθειά μας για την ολοκληρωτική κατάργηση του ειδικού τέλους, εφόσον μετά και την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης από την Περιφέρεια, ο ειδικός χαρακτήρας του έχει ολοκληρωθεί και δεν έχει λόγο πλέον ύπαρξης. Επίσης, στην άλλη ένσταση που είχαμε καταθέσει, η οποία στον ελεγκτή δημόσια διοίκηση, η οποία επίσης είχε παραπεμφθεί στην αποκεντρωμένη διοίκηση για την εκδήλωση στην Αποκριάτικη που είχε γίνει από την Αντιδήμαρχο τότε εκπαίδευση την κυρία Ασπραδάκη. Να πούμε ότι από την αποκεντρωμένη διοίκηση ζητήθηκαν εκ νέου διευκρινήσεις δεύτερη φορά από το Δήμο, διότι στην πρώτη απάντησή του δεν έχει αναφερθεί καθόλου στην ουσία της καταγγελίας, ότι υπήρξε δηλαδή μια υπερτιμολόγηση της συγκεκριμένης εκδήλωσης για να καλυφθούν εκδηλώσεις που είχαν γίνει τα Χριστούγεννα και για τις οποίες δεν είχε ακολουθεί η προβλεπόμενη διαδικασία με την προέγκριση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα ήθελα επίσης μια διευκρίνηση για κάτι που εγώ βρέθηκα προεκπλήξεως. Πρόσφατα που ήμουν στο Δήμο Καταγωγής με τον Δήμο Ιχαλίας στη Μεσσηνία, σε μια συζήτηση που είχα εκεί με τον Δήμαρχο τον κύριο Σταθόπουλο και συζητώντας για διάφορα θέματα, μου είπε ότι αυτό που λέμε ότι οι αντιδήμαρχοι, ότι υπάρχουν οι αντιδήμαρχοι που έχουν μισθό από το Δήμο και οι αντιδήμαρχοι οι οποίοι δεν έχουν μισθό, ότι αυτό στην πράξη δεν ισχύει, γιατί εφόσον επιλέξουν να μισθοδοτούνται από την υπηρεσία στην οποία εργάζονται στο δημόσιο, για παράδειγμα, έρχεται ο Δήμος και καλύπτει αυτό το κόστος της μισθοδοσίας. Δηλαδή, μπορεί να μην παίρνουν απευθείας μισθό από το Δήμο, αλλά για τον ένα χρόνο που είναι αντιδήμαρχοι, ο Δήμος πληρώνει το μισθό που είναι από τη δημόσια υπηρεσία και τις ασφαλιστικές εισφορές. Εγώ δεν το γνώριζα, γιατί εγώ, για να σας πω την αλήθεια, θεωρούσα ότι όταν λέμε άμεσος αντιδήμαρχος, εννοούμε ότι ο αντιδήμαρχος δεν επιβαρύνει τον Δήμο. Και θα ήθελα να διευκρινιστεί αυτό, γιατί σε αυτή την περίπτωση ουσιαστικά δεν μιλάμε για αμνηστία, με δεδομένο ότι ο Δήμος επιβαρύνεται και μεγαλύτερα ποσά, γιατί συνήθως οι αντιδήμαρχοι που επιλέγουν να μην πληρώνουν είναι αυτοί που έχουν και μεγαλύτερους μισθούς στον δημόσιο τομέα που κατά κανόνα βρίσκονται. Θα ήθελα λοιπόν μια απάντηση σε αυτό, γιατί εγώ αλλιώς το είχα εκλάβει. Επίσης θα ήθελα να αναφερθώ και στο θέμα της Επιτροπής Διαβούλευσης, η οποία συνεδρίασε πριν λίγες μέρες. Θα ήθελα να πω ότι προφανώς υπήρχαν οργανωτικά κενά, μικρή συμμετοχή. Εγώ όμως θα ήθελα να καταγραφεί η πρόταση που κάναμε, κύριε Δήμαρχε, και εσείς ο ίδιος είχατε δεσμευτεί προσωπικά όταν είχε τεθεί το θέμα των τροφίων στους παιδικούς σταθμούς για τη μείωση. Είδαμε ότι η χρηματοδότηση που προτείνεται είναι 200.000 για το ΚΙΠΑΠ για το 2017, όσο ήταν και το 2016, ενώ νομίζω ότι εσείς προσωπικά είχατε δεσμευτεί, εκφράζοντας και όλους εμάς, ότι θα υπάρξει μία αύξηση αυτού του ποσού με τις αυξημένες ανάγκες που έχει και το ΚΙΠΑΠ για να την επιτυχεί ολοκλήρωση των εργασιών του, και εκτιμούμε και περιμένουμε ότι αυτό θα το δούμε στις τελικές προτάσεις της διοίκησής σας για τον προϋπολογισμό του 2017. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Κωνσταντό. Θα πάρω και εγώ τον λόγο τελευταία αυτή τη φορά. Εγώ θέλω να ρωτήσω τα εξής. Κύριε Παπα-Νικολάου, είχαμε συνομιλήσει πάλι για το θέμα των σχολείων και θα ήθελα να ρωτήσω σε ποιο σημείο έχουν φτάσει οι εργασίες τις οποίες είχατε προγραμματίσει να κάνετε, τι υπολείπετε να κάνετε, με τη διαφορά όμως ότι αυτό το θέλω σαν δέσμευση δική σας, δηλαδή έγιναν αυτά
νομίζω ότι έχουν περάσει 5 χρόνια και ακόμα το ΚΙΠΑΠ δεν έχει οργανισμό. Και ένας από τους λόγους που μπορεί να υπάρχουν προβλήματα και με τους εργαζόμενους και με οποιοδήποτε άλλο λειτουργικά θέματα πλέον του ΚΙΠΑΠ έχει να κάνει με το γεγονός ότι δεν υφίσταται οργανισμός σε αυτό το νομικό πρόσωπο. Και ένα τελευταίο θέμα είναι, την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για το θέμα της πλατείας Χαράς. Μου είχατε πει ότι θα δείτε, κυρία Παπα-Νικολάου, το θέμα του ακόμα και της συντροφήτευσης. Δεν έχουμε δει μέχρι τώρα τίποτα. Σαν Δήμος είμαστε ένας αρκετά πράσινος Δήμος. Φροντίστε όμως να διατηρήσετε το πράσινο, γιατί σιγά σιγά το πράσινο χάνεται. Δεν αντικαθιστάτε, και ο κύριος Δήμαρχος θα ήθελα να το πει αυτό, δεν αντικαθιστάτε το πράσινο το οποίο φεύγει και θα πρέπει λιγάκι να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί σε αυτό. Σήμερα είχα μια συνάντηση με τον κύριο Σκέντο, ευκαιρία του όπου τα χρόνια που θα συναντήσουμε αργότερα, σαν ένα τακτικό θέμα. Και ρώτησα λοιπόν εκεί, γιατί σήμερα δεν έχει έρθει το θέμα του κλειστού μπάσκετ της Λυκόβεσης, δεδομένου ότι είχαμε δεσμευτεί όλοι σαν Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα έρθει το θέμα αυτό σαν τακτικό θέμα για την τεχνική μελέτη ώστε να προωθηθεί στην περιφέρεια. Μου απάντησε λοιπόν, και θέλω να ρωτήσω τον Δήμαρχο αν πραγματικά είναι έτσι, ότι στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα έρθει το θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λόγο έχει η κυρία Πατούλη. Καλησπέρα στους συναδέλφους. Κύριε Πρόεδρε, επειδή έχει μπει ένα θέμα με τα σωματεία, μήπως θα έπρεπε να μιλήσουν όλοι οι υπόλοιποι συνάδελφοι και μετά να απαντήσει μια φορά η πρόεδρος του ΠΕΑ. Αν γίνεται, Θέλετε, τι εννοείται, να απαντήσει ποιος? επειδή θα μπουν ερωτήσεις και από άλλους συναδέλφους του Δημοτικού Συμβούλου για θέματα των σωματείων και του ΠΕΑ, ενδεχομένως θα πρέπει να απαντηθούν αυτά και αν θα μπορεί να πάει το λόγο ξανά η Θέλετε πρόεδρος. να πάτε προς το τέλος και να απαντήσετε και τα άλλα ερωτήματα? Ωραία. Ο κύριος Αντρέανος τότε έχει το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καταρχήν να ευχηθώ και εγώ καλή δύναμη και καλή προσπάθεια στους νέους κατεδημάρχους στο έργο και καλή επιτυχία. Ακούγοντας τον πρόεδρο του ΑΟΠΕΚΙΣ, μίλησε για συμφωνία με την πρόεδρο του ΠΕΑ, παρουσία του αντιπροέδρου και μετά από λίγες μέρες, αν κατάλαβα καλά, διορθώστε με, ασυμφωνία με τον αντιπρόεδρο του ΠΕΑ. Παράλληλα, είχαμε ενημερωθεί, αλλά το ακούσαμε και από τον Δήμαρχο σήμερα, ότι έγιναν συναντήσεις με όλα τα σωματεία. Φαίνεται ότι οι συναντήσεις που έγιναν με τον Δήμαρχο, με όλα τα σωματεία, δεν είχαν κάποιο αποτέλεσμα, γι' αυτό και σήμερα με αγωνία είναι ένα σωματείο εδώ. Να ολοκληρώσει, κύριε Δήμαρχε. Θα ήθελα να ρωτήσω καταρχήν. Στις συναντήσεις που έκανε ο Δήμαρχος με τα σωματεία, παρευρισκόταν το ΠΕΑ? Συζητήθηκαν από κοινού αυτά τα θέματα, μιας και, όπως είπε ο κύριος Ασβεστάς, αρμόδιο νομικό πρόσωπο είναι το ΠΕΑ. Και γιατί η διαφωνία αυτή Προέδρου και Αντιπροέδρου? Έχουμε δύο διοικήσεις στο ΠΕΑ. Μία που συμφωνεί και μία που δεν συμφωνεί και δεν γνωρίζουμε και τις θέσεις του Δημάρχου. Επίσης, θα ήθελα να δείξουμε λίγο σεβασμό σε όλα τα ιστορικά σωματεία, όχι μόνο για το ΑΟΠΕΚΙΣ, τον Ναό Λυκόβεσης, την Αθηνά Μαγκουφάνα, το μπάσκετ, που δεν λειτουργούν ανταγωνιστικά ο ένας προς τον άλλο. Και έχουν μόνο να μας τιμούν το Δήμο μας, ακόμα και η Αθηνά Μαγκουφάνα, θυμάστε τα πινκ-πονγκ, τις επιτυχίες, ο ΑΟΠΕΚΙΣ, ο Λυκόβεσης. Και σκεφτείτε τι θα γίνει αν αύριο ένας άλλος ανταγωνιστικό σύλλογος διεκδικεί ώρες στο γήπεδο ή αργότερα στη Λυκόβεση. Αυτό με αυτό το θέμα. Άκουσα τον συνάδελφο τον κύριο Κωνσταντό που έβαλε ένα θέμα και με έβγαλε από τη σειρά που ήθελα να μιλήσω για τα θέματα που ήθελα να τοποθετηθώ. Πράγματι, κύριε συνάδελφε, αυτή η παραφιλολογία για αμυστή αντιδημάρχους δεν ισχύει. Ο νόμος του Καλλικράτη ισχύει από παλιά, ήμουν και εγώ αντιδήμαρχος, επιλέγεις μισθοδοσία, ήρθατε όλοι οι αντιδήμαρχοι να επιλέγουμε το μεγαλύτερο ποσό. Εγώ προσωπικά όταν ήμουν παλιότερα αντιδήμαρχος είχα επιλέξει μισθοδοσία ΔΕΗ, αλλά πληρώνεται από τον προπολογισμό του Δήμου. Δηλαδή, ο Δήμος επιβαρύνεται όχι μόνο το μισθό, αλλά και τις ασφαλιστικές εισφορές. Δηλαδή, αν πάτε στο άρθρο 92 του Καλλικράτη, θα δείτε ότι μπορεί ο αρμόδιος αντιδήμαρχος τεχνικών, παραδείγματος χάρη, που είναι η υπηρεσία ή εγώ παλιότερα, να επιβαρύνουμε τον προπολογισμό πολύ περισσότερα
από ότι κάποιος άλλος αντιδήμαρχος. Δηλαδή, αν εγώ σήμερα ερχόμουν εδώ αντιδήμαρχος, μπορεί να επιβάλλει τον προϋπολογισμό 2.000. Ενώ μία αντιδήμαρχος που είναι μισθωτή που λέμε, που πληρώνεται, μπορεί να επιβαρύνει 1.300 ευρώ. Αυτό για να σταματήσει αυτή η παραφιλολογία, όπως λέει ο Δήμαρχος, τη λέξη εννοώ, ότι κάποιοι είναι αμυστοί. Όλοι επιβαρύνουν τον προϋπολογισμό και μάλιστα αυτοί που εργάζονται πολύ περισσότερο. Και επιγραμματικά, κυρία Πρόεδρε, για να μην καθυστερώ, μπήκε μια πινακίδα στα όρια στο διαδημοτικό δρόμο Πέτρου Ράγη. Σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο έχω πει 2 φορές πώς αφαιρέθηκε το απογορευτικό. Ένα απογορευτικό που απαγόρευε την κάθοδο σε ένα δρόμο, την Βαρδουλάκη, με μεγάλη πίεση. Τελικά φαίνεται ότι ο Δήμος Ηρακλείου, ενδεχομένως χωρίς να ρωτήσει κάποιον, τοποθέτησε μια πινακίδα που συνήθως τοποθετούνται στις λεωφόρους της Εθνικής Οδού. Κάλεσα τον Αντιδήμαρχο, επειδή έτυχε να συζητάμε για ένα θέμα που τον ενδιαφέρει άλλο, και ήρθε επί τόπου. Είδε την πινακίδα του Ηρακλείου. Μίλησε με τον Δήμαρχο, είπαν ότι το πρωί θα φύγει η πινακίδα, αλλά η πινακίδα παραμένει. Να θυμίσω ότι αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, και δεν υπάρχει νεότερη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η Βαρδουλάκη είναι ο πιο επικίνδυνος δρόμος στην Πεύκη και χαρακτηρίζεται, μας προτρέπει να κάνουμε έργο ήπιας κυκλοφορίας, μάλιστα ούτε καν υπερκυκλοφορία, μόνο για τους κατοίκους και για τους πεζούς. Απορώ πως ένας άλλος Δήμος, χωρίς τη συγκατάθεση τη δική μας, για άλλη μια φορά, παίρνει μια απόφαση για μας, χωρίς εμάς. Και θα ήθελα μια απάντηση, γιατί υπάρχει ευθύνη, είναι τρίτη φορά που τοποθετούμε για αυτό το θέμα, αν γίνει κάποιο ατύχημα στο συγκεκριμένο σημείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Κωτήρης έχει τον λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Καλό φθινόπωρο σε όλους. Παίρνω το λόγο για ένα θέμα που έθιξε ο κύριος Πάγκαλος για τα σχολεία, πότε καθαρίστηκαν, μια που ο κύριος Μαρμαγιώνης λείπει, που είναι της δευτεροβάθμιας ο πρόεδρος. Επειδή είχαμε 3 εξοικονομών, κύριε Πάγκαλε, τα 2 ήταν στην πρωτοβάθμια σχολική επιτροπή που από τη τιμή να είμαι πρόεδρος, δηλαδή σχολή Κοφών και Βαρικών και Οδείο Πεύκης, πρώτο δημοτικό Λυκόβρησης και στο γυμνάσιο το πρώτο της Πεύκης. Το τελευταίο που έγινε, με συνονόηση ότι τέλειωσαν οι εργασίες και με συνονόηση με τη γυμνασιάρχη, έκανε ο κ. Μαρμαγιώτης σε αυτό το σχολείο που σας είπαν ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων. Αλλά αλίμονο όταν λένε σε ένα δημοτικό σύμβουλο ένα σύλλογος κάτι και το φέρνει ως δεδομένο, χωρίς να το έχει ελέγξει. Λέτε κάτι και αν δεν το ήξερα, ο κ. Μαρμαγιώτης δεν είναι και σύμβουλος, μένει μια περιραίουσα ατμόσφαιρα πώς έχει γίνει ο καθαρισμός. Δεν ξέρω το 1500, ξέρω ότι είναι γύρω στο 1000 και 1500, δεν ξέρω με το ΦΠΑ αν πήγε 1250, αλλά θέλω να σας πω γύρω στα 1000, ασχολήθηκαν 18 άτομα και έκαναν το εξής. Μηχανές για τρίψιμο σε μοσαϊκά, σε μάρμαρα, τρίψιμο στα χρώματα που υπήρχαν από το εξοικονομό, τουαλέτες, τζάμια μέσα έξω και πιεστικός σαυλές. Πράγματα που δεν μπορούν να τα κάνουν οι καθαρίστριες στην καθημερινότητα του σχολείου και γι' αυτό ο κύριος Δήμαρχος είπε μόλις τελειώσουμε το εξοικονομό να καθαρίσουμε με αυτόν τον τρόπο τα 3 σχολεία. Αυτά έχω να σας πω εγώ και μπορείτε να συνονοηθείτε με τον κύριο Μαρμαγιώλη για περισσότερες πληροφορίες. Γι' αυτό πήρα το λόγο, επειδή ήξερα αυτό το θέμα. Και ένα άλλο θέμα που θίξατε, ο ΑΟΠ Πεύκης, μια που δεν έχει το λόγο πάλι ο κ. Μονεβασιώτης να απαντήσει, επειδή είμαι και εγώ μέλος αναπληρωματικό στο ΠΕΑΠ και ήμουνα τις μέρες που πέρασε ο Σύλλογος για την κολύμβηση, δεν έφερε κανένα πρόσχημα να